Γεια σας. Γεια σας. Είναι η Ελισάβετ. Και εγώ η Αφροδίτη. Και σήμερα θα κάνουμε για τον αθλητισμό ένα hula hoop. Για έλατε να δείτε πώς αλλάζουμε χέρια στο hula hoop. Ξεκινάμε με hula hoop στο χέρι και αλλάζουμε. Άντε. Πάμε. Άντε Αφροδίτη. Άντε, φέρω. Να μην χτυπήσουμε και κάτι. Γενικά δεν το κάνει καλύτερα. Για να τι βρούμε. Αυτό δεν με το χέρι. Είναι και η ειδικότητά μου. Είναι η ειδικότητά μου είναι στη μέση. Ναι. Πρόσεχε μη χτυπήσεις τίποτα. Να δείξουμε στη μέση καλύτερα. Δείξτε και εγώ θα κάνω το υπόλοιπο. Κάτσε λίγο εκεί στην άκρη. Και να κάνουμε στην άκρη. Μπράβο. Για να κάνεις πολλά, όχι, δεν κουνάμπες την πίστη. Στο κείμενο που την κουνούσα. Άρα έτσι. Πιο πολύ το κόλλο. Συγγνώμη κιόλας. Το ποπό. Δίνουμε δύναμη στα πόδια κάτω. Για να δούμε λιγάκι πώς είναι τα πόδια μου. Δείξτε τα πόδια μου. Δεν την κάνουμε. Έχω δώσει πολύ δύναμη. Και σήκωσε. Όπως δίνεις δύναμη στα πόδια, ο ποπός σου πρέπει πιο πολύ δύναμη. Δηλαδή, να σου δείξω κάτι Ελισάβετ. Δηλαδή γίνεται αυτό. Περιμένετε λίγο. Για να δείξουμε τον ποπό μου. Για να κάνεις τη διαδικημή. Καταστάσα όλα, αλλά να προφυλαχτούμε. για τι κάνεις. Λοιπόν. Κάπου κουμπάω. Τώρα. Θα δείξω ένα κόσμο. Όταν πάει να σου πέσει, θα κάνω μια τύρα που πέσει, μετά πώς το σηκώνεις. Δεν ξέρω αν θα μου πετύχει γιατί είναι και μικρός ο χώρος. Λιγάκι... Κοιτάμε κι άλλες σχετικά, αλλά έχουμε ένα μικρό προβληματάκι. Εντάξει είναι. Γεια. Τι θα δείξω. Δείχνω πού πηγαίνει το στεφάνι. Από εδώ θα το δείχνεις. Από εδώ θα το δείχνεις. Πάμε. Με την κάμερα. Αρχίζει πέφτει. Οπα. Χτύπησε. Θα πήρα. Και μετά γρήγορο. Για να σε κάνω. Χτύπησε. Άμα κάνεις εδώ είναι και κάνεις πολύ γρήγορα μπορεί να ανέβει. Σάρε το. Θα το αφήσεις λιγάκι να πέσει. Όχι να πέσει. Κατά πάει να σου πέσει εσένα θα το σηκώσεις. Κουμπάει. Πάνε λιγάκι πιο πίσω. Τα Playmobil. Πάνε λίγο πιο πίσω γιατί δεν φαίνεσαι. Πάμε. Πίσω να σε κουμπάει. Πάμε πιο μπροστά. Εδώ. Δεν το κατέχεις. Λοιπόν, για να σας κάνω το άλλο που είναι καλό για τα παιδιά που δεν ξέρουν hula hoop στη μέση. Και εγώ έτσι το κατάλαβα, αλλά μετά πώς το πρώτο έδειξα. Κουνάμε το ένα χέρι και πρέπει να τα αλλάζουμε. Στη αρχή, λίγο, θα έρθεις. Δικό μου είναι σε πάνε, αλλά ουσία δικά μας είναι, αλλά η Χάρμον να μην την κοιτάτε πίσω. Γιατί στο δεν πίσω. Μας έχει κάνει το δωμάτιο λαμπόγερο. Βασικά δεν είναι αυτό το δωμάτιό μας. Το δωμάτιό μας είναι το διεπικέταση βαπείου, αυτά τα χάλια. Ναι, για να κάνουμε αυτή την πρόβα. Γιατί αν βλέπατε τι χρώματα έχει. Παλιά ήταν του αδερφού μας που πρέπει να πάει πανεπιστήμιο. Και έφυγε. Άντε φέρε. Να κάνουμε... για δείξτε με τα πόδια μου. Τα πόδια μου δείξτε. Τα πόδια δεν χωράει. Προβητή. Χωράει. Τι κάνουμε. Κάτι μπήκε μπροστά. Όπα. Να πάμε εμείς. Δεν χωράει.
Να δείξω εγώ τώρα. Για να δείξω άμα θέλεις τώρα. Αυτό που αλλάζουμε χέρι. Αυτό που αλλάζουμε χέρι. Όχι το χέρι το... Κοιτάξτε τι μπορείτε να κάνετε. Κράτα. Κουνάστε το χέρι και κάποιος να σου το βάλει το χέρι και συνεχίζεις πάνω. Και κάποιος να σου βάλει το κεφάλι. Δεν είναι ωραία. Για κάτω σε μένα. Όπως πετυχαίνει, εγώ έτσι έμαθα. Κούνα το. Βρε, αλλιώς είναι, κοιτάξτε. Έχουμε το χέρι εδώ και προσπαθούμε να κάνουμε αυτή την κίνηση. Και μετά το βάζουμε προς τα μέσα. Ωραία, και συνεχίζω. Stop. Λοιπόν, αφού ξέρεις τι σκέφτηκα, Ελισάβετ, αυτό που μας έκανε παλιά από μας. Κουνάω εγώ, απευθύνεις εσύ, κουνάσεις εδώ πέρα εγώ. Έλα. Πώς? Κοίτα. Πάντα μου. Πάντα μου, έλα. Θα αρχίσεις πρώτα εσύ. Καλά. Είμαστε λιγάκι σούρια, αλλά μην μας παρεξηγείτε. Έλα, πάμε. Άντε με. Μην τα κουνάς γρήγορα. Ρε χαζίστε, τι κάνας ρε, συγγνώμη για το χαζί, έλα πάρ' το. Βρε κοίτα, δεν θα πιάνεις το χέρι, κοίτα, κάτω, να δεις εγώ πώς το παίρνει. Κάτσε, μόλις τι φέρεις. Ο Παύλος εδώ. Τώρα φέρνει το κλέμμα. Και κοίτα. Άντε βρε, Ελισάβετ. Πάμε πιο πίσω. Μάλιστα. Δεν πέτυχε. Αυτό πέτυχε. Πιο αργά. Πόσο πιο αργά. Αυτό. Πιο αργά. Ωραία κόλπο. Βασικά εγώ για να το μάθουμε αυτό τα παιδιά είναι Γυμνάζεις μης. δεν πρέπει να το κάνω. Γιατί κοίτα με μη τα Δηλαδή. Δεν δείξε κάτι άλλο. Λοιπόν, άκου. Άκου. Για κάτω. Λοιπόν, έλα. Θα μας δείξει λίγο. Να δείξω τώρα εγώ. Τι θα να δείξω. Άντε. Θα δείξω αυτό που αλλάζουμε χέρι, δείξω το. Σιγά μην το κάνεις. Εδώ μαζί δεν μπορούμε να το Δείτε. κάνουμε. Ωραία, stop. Να δείξω. Φέρτε λιγάκι ρε. Τέλος αυτό. Λοιπόν, τώρα θα σας πούμε Γυμναστική με την μπάλα. Ποια μπάλα? Την μπαλένια της μικρής σας. Όχι. Την Μπάρμπι. Έχουμε μία μπάλα, βέβαια. Και ας παίξουμε λίγο βόλεϊ. Δεν θα το σχολιάσω. Δεν θα το σχολιάσουμε, εντάξει, δεν ξέρουμε να παίζουμε. Λοιπόν, να πούμε αθλήματα που γυμνάζουν πάρα πολύ το σώμα. Η κολύμβηση είναι από τα καλύτερα αθλήματα, γυμνάζει όλο το σώμα μέχρι και το κεφάλι. Όπως κάνεις ένα, δύο, τρία. Όπως κάνεις έτσι ελεύθερο, αυτό παίρνεις να προγυρίζεις μέχρι και φτιάχνει. Και να σου γυμνάζεται. Ένα τέλειο άθλημα. Ο στίβος πολύ τα πόδια και τα χέρια. Οι ενόργανοι όπως αυτό που δείξαμε. Πολύ ωραίο πράγμα. Πολύ ωραία άσκηση. Και υπάρχουν και πάρα πολλά άλλα. Λοιπόν, και θα θέλαμε να σας πούμε ένα τρομερό αντίο. Αντίο. Γεια σας.